Λοιπόν, καλό μήνα. Παρασκευή 1η του Μάρτη σήμερα. Ο ήλιος κοντεύει να δύσει και εμείς έχουμε ξεκινήσει για ένα ψάρεμα. Ακόμα δεν έχουμε αποφασίσει που θα πάμε. Θα φτάσουμε στη θάλασσα, θα δούμε τον καιρό, τους αέριδες και θα δούμε. Μετά από μια απουσία 15 ημερών η ομάδα ξαναβρέθηκε σήμερα και ο Δημήτρης και ο Θανάσης. Θα κάνουμε ένα νυχτερινό ψαρεματάκι. Δημήτρη, πες και εσύ κάτι. Καλό μήνα, φορέστε μάρτι, μη σας κάψει ο ήλιος. Πάμε να κάνουμε ένα ψάρεμα. Σήμερα θα το γουστάρουμε πραγματικά. Είμαστε όλο κέφι και πιστεύω θα εξελιχθεί σε πολύ καλή βραδιά σήμερα. Αν δεν έχει ψάρια, έχουμε κάνει ετοιμασία, θα κάνουμε ένα ωραίο barbecue. Θα κάνουμε τσίκλο Παρασκευή. Μπράβο. Οπότε δεν θα μας στεναχωρήσει και πάρα πολύ. Θα περάσουμε ωραία, ωραία θα περάσουμε σήμερα. Βλέπω την ομάδα ανεβασμένη. Λοιπόν, θα τα πούμε αργότερα. Τα λέμε. Ναι, άρα έχει κάτι. Τι λέει, δεν βαράει? Δεν βαράει, αλλά κάτι που είναι έξω.
που θα μας πας το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ωραία. Όλη την εβδομάδα σε εξουσιοδοτείσαι να αποφασίζεις για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Τελεία και παύλα. Ωραία. Θα δούμε τον καιρό πρώτα και να αποφασίσουμε, αλλά ένα στίγμα, ένα quiz είναι ότι εκεί που θα πάμε ακριβώς από πίσω μας έχει γουρούνια. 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 Μάλιστα. Χειροστάσιο είναι, τι είναι, κάτι είναι. Αφού τα ακούς κιόλας. Αλλά χθες το βράδυ περάσαμε καταπληκτικά. Εντάξει. Είπαμε, άμα δεν έχει ψάρια θα έχει μπάρμπεκιου. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Καλά ήταν, ωραία βραδιά ήταν. Επιστρέφουμε γεμάτοι. Κάναμε μια τσικνοπαρασκευή τέλεια. Πήραμε και κάποια ψαράκια τα οποία θα τα δείτε στη συνέχεια. Και περάσαμε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Επιστρέφουμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, αυτά θα τους χαιρετήσουμε. Αυτά που μας επιστρέφουμε, η ώρα είναι 1 παρά 20 και είμαστε στον δρόμο ακόμα. Και έχουμε δρόμο. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια, ραντεβού την άλλη εβδομάδα.